υπεύθυνος των καταστημάτων ορθοπαιδικά ή Ευθυμίου στη Λάρισα. Καλώς ήρθατε, κύριε Ευθυμίου. Καλώς σας βρήκα. Και θα μιλήσουμε για ένα θέμα που το έχουμε πει πολλές φορές, χρόνια τώρα, κύριε Ευθυμίου, όσον αφορά τα άτομα με ειδικές ανάγκες και το πόσο μπορούν να κάνουν και αυτοί αυτό που κάνουμε εμείς όλοι στην πόλη. Να είναι προσπελάσιμη η πόλη. Αυτό δεν μπορούν να το κάνουν αυτό. Εμένα μου κάνει ιδιαίτερη εντύπωση ότι ενώ είναι μια πόλη η οποία είμαστε η πόλη της αποκατάστασης, με τα περισσότερα κέντρα αποκατάστασης στην Ελλάδα, έρχονται από όλη την Ελλάδα για να κάνουν αποκατάσταση, και ενώ ενδείκνυται η πόλη μας, γιατί είναι flat, αυτό για τον ιατρικό τουρισμό, επειδή είναι flat, θα μπορούσε άνετα όλα αυτά τα άτομα να μπορούν να είναι προσβάσιμα στις επιχειρήσεις μας, γιατί είναι και αγοραστικό κοινό, να μην μπορούν δυστυχώς να μετακινηθούν σχεδόν καθόλου. Έχουμε κάνει και σχετικά ρεπορτάζ. Αυτό οφείλεται και στην δομή της πόλης ή και στην έλλειψη παιδείας τη δική μας που κλείνουμε με πάρκινγκ, τις ράμπες, ή και στα δυο? Και τα δύο. Ναι. Και η υποδομή στην πόλη. Υπάρχουν πολλά προβλήματα τα οποία εγώ τα βλέπω με το μάτι το δικό μου καθημερινά, αλλά υπάρχει και το πρόβλημα της παιδείας, ότι οι περισσότεροι δεν μπορούμε να αντιληφθούμε πόσο σημαντικό είναι αυτό το άτομο το οποίο είναι σε ένα αναπηρικό αμαξίδιο να μπορεί. Κύριε Ευθυμίου, να γίνει αυτό που συμβαίνει και στις υπόλοιπες ευρωπαϊκές πρωτεύουσες. Δεν μπορεί να το καταλάβει ο συγκεκριμένος οδηγός. Μπορεί άνετα λοιπόν η δημοτική αστυνομία που θα περάσει και θα δει το αυτοκίνητο και τον οδηγό ένα πολύ τσουχτερό πρόστιμο. Ναι. Αλλά θα το ξανακάνει. Πολύ τσουχτερό πρόστιμο. Εγώ θέλω να γίνω ακόμα λίγο. Όχι 10 και 20 ευρώ. Θέλω να γίνω ακόμα λίγο πιο αιχμηρός. Εκτός ότι είμαστε μια πόλη και εκεί φαίνεται ο πολιτισμός μας και θέλαμε να γίνουμε και πολιτιστική πρωτεύουσα, που δεν έχουμε τις υποδομές για την πρόσβαση στα άτομα με ειδικές ανάγκες, είμαστε επίσης η πόλη που δεν έχουμε σωστές υποδομές για άτομα που θέλουν να χρησιμοποιήσουν το ποδήλατο. Στην ουσία δεν έχουμε ποδηλατόδρομους. Και δεν έχουμε δυστυχώς ούτε πρόσβαση για τα άτομα που είναι αρτιμελή και θέλουν να πεζοπορήσουν στην πόλη. Εννοείται. Δηλαδή, λες, θα σου πει κάποιος, θες και τα άτομα με ειδικές ανάγκες, καλά κάνεις, γιατί και δείχνεις τον πολιτισμό σου. Γιατί η πόλη. Παράδειγμα, εγώ το λέω προσωπικό. Κάνω καθημερινά ή συχνά την απόσταση μέχρι το bypass που λέμε, για περπάτημα. Όλη η Ρώμη Πολυτεχνείου, και ειδικά ένα συγκεκριμένο κομμάτι, από τον Αόδλου μέχρι το Ζαχαροπλαστείο Μέλισσα, δεν έχει πεζοδρόμιο. Ή είναι τόσο στενό, ή έχει καταληφθεί από χόρτα άγρια μέχρι πάνω που δεν μπορεί να περάσει. Αναγκαστικά βγαίνει στον δρόμο, αναγκαστικά έρχεσαι σε επαφή με τα φορτηγά, γιατί η Ρώμη Πολυτεχνείου είναι περιφερειακός, δεν είναι κέντρο-κέντρο. Λοιπόν, και ρωτώ, άντε το γεγονός ότι βγαίνει μέχρι έξω η οικοδομική γραμμή κακώς και έχει περιβεί την οικοδομική γραμμή η κατοικία, δεν είναι θέμα της τωρινής δημοτικής αρχής, είναι παλιό. Αλλά το γεγονός ότι έχει μείνει μια στενή λωρίδα στο πεζοδρόμιο και είναι γεμάτη από χόρτα, δεν είναι της υπηρεσίας Πρασίνου? Ερώτημα. Σκέψου ότι αντιμετωπίζει πρόβλημα εσύ και τις ανασχετήσεις, πόσο μάλλον ο κύριος ή η κυρία που θα πάει με το αμαξίδιο, τι πηγαίνει. Κάποιοι αναγκαστικά. Δηλαδή πρέπει να βγει στον δρόμο και ο άνθρωπος με το αμαξίδιο. Άντε, εγώ που είμαι πεζός, θα κάνω και ένα έλλειμμα. Δεν ξέρω εάν στο Δημοτικό Συμβούλιο ποτέ συζητάνε για αυτά τα θέματα και αν τους ενδιαφέρουν τα. Αλλά μένουμε στις συζητήσεις. Το να βγει η υπηρεσία Πρασίνου και να καθαρίσει τα χόρτα αυτές τις μέρες, στα στενά πεζοδρόμια αυτά που έχουν απομείνει στην Ρώμη Πολυτεχνείου, για παράδειγμα, φαντάζομαι κι αλλού. Δεν είναι θέμα συζήτησης, είναι θέμα εντολής πολισταμένου. Βέβαια. Εγώ θα σας πω κάτι απλό. Υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος ο οποίος αγοράζει ηλεκτροκίνητα αμαξίδια για να μπορεί να μετακινείται και να είναι ενεργό άτομο στην καθημερινότητά του. Παρόλα αυτά, αντιμετωπίζουν τεράστια προβλήματα και δεν μπορούν να περάσουν συγκεκριμένα σημεία της πόλης. Όπως η Ρώμη Πολυτεχνείου δεν μπορεί να την περάσει με τίποτα, μόνο αν είναι ευγενικοί οι οδηγοί, μόνο με αυτόν τον τρόπο μπορεί να την περάσει. Και εγώ θα σας πω και θα σας το πάω λίγο και πιο πέρα. Πέρα από το θέμα που συζητάμε για τα πεζοδρόμια, οι περισσότερες επιχειρήσεις στη Λάρισα δεν είναι προσβάσιμες για αυτά τα άτομα. Ναι, ακόμη και μεγάλες τράπεζες. Λες και αυτούς δεν τους στέλνουν καν για καταθέτες. Ή δεν τους στέλνουμε καν για να είναι αγοραστικό κοινό. Και ας μην ξεχνάμε, επειδή το ζω 20 χρόνια να κάνω αυτή τη δουλειά, η αναπηρία είναι μια πολύ λεπτή κλωστή, η οποία μπορεί να σπάσει και να την έχουμε οποιοσδήποτε την επόμενη στιγμή. Φυσικά. Άρα αυτούς τους ανθρώπους πρέπει να τους αγαπάμε και να τους βοηθάμε με οποιοδήποτε τρόπο. Εδώ θα πρέπει να υπάρχει μια πολεοδομική διάταξη. Δεν ξέρω. Θα είδατε όπως ήρθατε ότι έχουμε μια ράμπα εδώ στην Ίστα. Ναι, βέβαια. Έτσι. Και μπράβο. Λοιπόν, δεν μας το επέβαλε κανένας. Αλλά απλώς ξέρω ότι θα έπρεπε κανονικά η πολεοδομική νομοθεσία να το επιβάλλει, αλλιώς να μην παίρνει άδεια για να λειτουργήσει στην επιχείρησή σου. Έτσι δεν είναι?
Τώρα τελευταία νομίζω ότι με κάποια ΕΣΠΑ που έχουν πάρει κάποια χρήματα κάποιες επιχειρήσεις, τους το επιβάλλουν. Τους το επιβάλλουν, ναι. Γιατί αλλιώς δεν μπορούν να... Ναι, αλλά είναι και οι δρόμοι, είναι οι διαβάσεις, είναι τα φανάρια, είναι εκεί που δεν μπορούν. Γιατί σας λέω, πολλές φορές και με τους ανθρώπους που είναι στο σύλλογο της Λάρισσας έχουμε κάνει ρεπορτάζ στο δρόμο. Όπως σκεφτείτε, Εθνική Τράπεζα, δεν έχει. Και με τους ανθρώπους που κυκλοφορούν με τον μπαστούνι, γιατί δεν έχουν πρόβλημα με την όρασή τους. Επίσης έχουν κάνει δικό τους βίντεο, το δείξαμε και στην εκπομπή, μέσα από την εκπομπή. Ακόμη και στα νοσοκομεία αντιμετωπίζουν πρόβλημα. Δεν υπάρχουν υποδομές στον εξωτερικό χώρο των νοσοκομείων. Εγώ πιστεύω ότι πάντως ότι επειδή είμαστε μια χώρα που από μόνοι μας δυστυχώς δεν έχουμε αυτή την ευαισθησία, θα έπρεπε να το επιβάλλουν νόμοι. Ας σας πω ένα παράδειγμα που το θυμάμαι χαρακτηριστικά. Τα ασανσέρ παλιά τα φτιάχναμε όπως θέλαμε. Ναι. Και 2 ατόμων και 4 ατόμων. Επιβλήθηκε εδώ και καμιά 20ετία να είναι συγκεκριμένες οι διαστάσεις, ένα 40 επί ένα 10, 8 ατόμων, όχι γιατί έχει τόσο μεγάλη κυκλοφορία. Παίζει και ο κυκλοφοριακός φόρτος. Γιατί είναι ακριβώς το μέγεθος του αμαξιδίου. Σωστά. Δηλαδή, ακριβώς για να είναι άνετα αυτός που μπαίνει με το αμαξίδιο στο σανσέρ. Προφανέστατα σε κάποιες πολυκατοικίες που είναι 2 ατόμων δεν μπαίνει το αμαξίδιο. Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Δεν μπορεί να μετακινηθεί. Το ότι υπάρχουν αυτές οι πολυκατοικίες και υπάρχουν ακόμα αυτά τα σανσέρ και πιθανότητα να υπάρχουν και θα το πω και αυτό, και ιατρία ορθοπαιδικά. Ελπίζω να μην υπάρχουν στην πόλη. Ναι. Όχι, εγώ σκεφτείτε να σας πω ότι τα περισσότερα ιατροί είναι σε ορόφους και δεν μπορούν να μετακινηθούν τα άτομα με αναπηρίες. Τον τελευταίο καιρό άρχισαν να κατεβαίνουν κάποια ιατρία στο ισόγειο. Στο ισόγειο. Εγώ αυτό που μπορώ να προτείνω στο Δήμο, ότι υπάρχουν ευρωπαϊκά κονδύλια τα οποία τρέχουν αυτή τη στιγμή να προσπαθήσουν να βρουν χρηματοδότηση και να κάνουν αυτή την πόλη να είναι πρότυπο σε όλη την Ελλάδα. Για παρεμβάσεις στην πόλη, έτσι. Εντάξει, τώρα η αλήθεια είναι ότι μηχανοστάσιο τώρα, άμα το έχει φτιάξει με μπετά, να το ξανακρεμίσεις για να το φτιάξεις σε 8 ατόμων είναι λίγο δύσκολο. Αυτά έγιναν παλιά. Όχι, απλά μιλάμε ό,τι γίνεται τουλάχιστον από εδώ και πέρα να γίνεται σωστά. Έτσι. Ναι. Αυτό. Ή για τους δημόσιους χώρους και τους δρόμους και τις πλατείες. Αυτό που λέμε. Σας λέω, είμαι ευαισθητοποιημένος σε αυτό το κομμάτι εξαιτίας της δουλειάς. Να βγει και κάτι έτσι σαν έκκληση από αυτή την εκπομπή. Προς Θεού, τουλάχιστον αυτό που μπορείτε. Γιατί να γκρεμίσεις εύκολα τώρα αυτούς που παραβήκαν την οικοδομική γραμμή. Απελευθερώστε τα πεζοδρόμια τουλάχιστον από τα αγριόχορτα που υπάρχουν. Ναι. Γιατί δεν μπορείς να περάσεις και από τα αγριόχορτα. Είναι που είναι στενά. Και τα αυτοκίνητα από τις διαβάσεις. Και τα αυτοκίνητα από τις διαβάσεις. Βέβαια. Και αν δεν μπορείτε να τα απομακρύνετε, εγώ συμφωνώ με αυτό που εφαρμόζεται στις ευρωπαϊκές χώρες. Τσουχτερά πρόστιμα για να μην ξανασυμβεί. Δεν μπορείς να βλέπεις έναν άνθρωπο με το αμαξίδιο να περιμένει πότε θα δεήσει και αν θα βρεθεί. Εγώ σε λίγες μέρες θα πάω σε μια μεγάλη έκθεση στη Γερμανία και αυτό που. Όταν γυρίζω στην Ελλάδα και βλέπω με μεγάλη μου λύπη, μάλλον αυτό που βλέπω στη Γερμανία, είναι ότι βλέπω τα άτομα να είναι αυτόνομα. Βλέπω όλα τα άτομα με αναπηρία να μετακινούνται μόνοι τους έξω. Ενώ εδώ δεν βλέπεις κανέναν έξω. Ελάχιστους βλέπεις έξω. Γιατί ακριβώς δεν υπάρχουν υποδομές. Ενώ η τεχνολογία υπάρχει για να βγουν έξω. Δεν υπάρχουν υποδομές και δεν υπάρχει και η παιδεία και κυρίως των οδηγών. Έτσι ακριβώς. Και κλείνοντας, μια και λέμε για τους οδηγούς, τώρα να το πω και αυτό, θα το λέω όσο συχνά μπορώ. Το πορτοκαλί. Το πορτοκαλί όταν ανάβει δεν σημαίνει παίρνα. Φίλοι οδηγοί, αγαπητοί φίλοι. Ναι, περίμενε. Αν δεν περάσει, δεν υπάρχει διαπεζός να περάσει, τότε περνάμε. Δεν περνάμε. Πρωτοκαλί δεν είναι πράσινο. Ίσως ήταν περιττό το πράσινο. Αυτά είχα να πω. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Φιντίου. Να είστε καλά. Και εσάς σας ευχαριστούμε. Θα τα πούμε αύριο, τελευταία μέρα εν ώψη του Πάσχα, Μεγάλη Πέμπτη.